για τη διάσωση των ζώων από εχθές που διαπιστώσαμε ότι τις εξελίξεις που θα υπάρχουν στη φωτιά τη μεγάλη, ανακαλέσαμε τις άδειες του προσωπικού. Να πω δηλαδή ότι οι άνθρωποι μόνοι τους γυρίσανε πίσω, επαντρώσανε τα ασθενοφόρα του Πεσιδάπ και έστειλα εγώ προσωπικά ένα mail τόσο στον Υφυπουργό, τον κύριο Σπανάκη, που είναι αρμόδιος για τα ζώα συντροφιάς, όσο και στον νέο ειδικό γραμματέα, τον κύριο Χρυσάκη, και τους είπαμε ότι οι υποδομές του Διαδημοτικού Κέντρου Περίθαλψης είναι στη διάθεσή τους και τα μέσα που έχουμε ώστε να περιθάλψουμε τα ζώα συντροφιάς που θα δεσποζόμενα και αδέσποτα που θα τραυματιστούν. Σε αυτό το σημείο δεν έχουμε κάποια απάντηση μέχρι τώρα. Αυτά που αντιμετώπισαν οι διασώστες και μας μετέφεραν ήταν τραγικά, έτσι. Δεν ήταν μόνο δηλαδή τα ζώα αδέσποτα σκυλιά βασικά και δεσποζόμενα με γκάμματα τα οποία μεταφέρανε στο Διαδημοτικό Κέντρο Περίθαλψης, αλλά και πολλά μέλη της άγριας ζωής. Καμένοι σκατζόχυροι, χελώνες, λαγοί, δηλαδή μιλάμε για μεγάλο αφανισμό της βιοποικιλότητας. Είχατε βοήθεια από φορείς? Η βοήθεια όχι. Η βοήθεια ήταν από τους πολίτες. Πρέπει να το πω αυτό. Αυτό ήταν και εγώ θέλω να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Βοήθησαν τα παιδιά τα δικά μας, δηλαδή τους διασώστες μας, με υπόδειξη, με τους συνόδευαν με αυτοθυσία. Πραγματικά οι πολίτες κατάλαβαν πόσο σημαντικό είναι να προσφέρουν. Ποια ήταν πιο δύσκολη, κύριε Γουρδομιχάλη, ποια ήταν η πιο δύσκολη κατάσταση που αντιμετωπίσατε? Εκεί στα όρια της τοποθεσία, λέτε, ως προς όχι, με ζωάκια που είχαν εγκάβματα. Με ζώα ήταν τα καμένα σκυλιά, δηλαδή αυτά τουλάχιστον. Και βεβαίως, να μην σας πω τώρα για τις πόσες χελώνες βρήκαμε καβουλιασμένες και πόσες τραυματισμένες, και κάποιες από αυτές μπορέσατε από μόνοι τους, δηλαδή εργαζόμενοι στο σχιστό, και εκεί όσες ήταν τραυματισμένες βρίσκονται υπό νοσηλεία και θα συνεργαστούμε με την Άνοιμα για περαιτέρω. Οι υπόλοιπες που ανέκαψαν τις αφήσαμε ήδη ελεύθερες στις νότιες πλαγιές του όρου Σεγάλεο, που είναι ιδανικός βιότοπος για αυτές. Πάντως είναι να κλαίει η ψυχή σου, κύριε Κουφόπουλε, και ίσως πρέπει να αναδειχθεί για το τι δράμα έχει καταφερθεί στην άγρια ζωή, στη βιοποικιλότητα.